Α, ναι, έχει κάτι. Δεν θέλω. Κάθεται πίκη. Όχι. Κάθεται πίκη. Μόνο δίκη.
Ούτε επιστολή, ούτε κοινό, ούτε καλά κατάλαβα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Αφού έχει τα μπελάκια, όχι έχει τα μπελάκια, έχει και φωτογραφίες που λέει ιερέα. Ναι! Το πρώτο Με μάνα έρθει στο πάθο. δεν βλέπω. Δεν μπορεί να περάσει από τόσο κόσμο. Να κοιμάσω το γονίδι που έχω τώρα, να ανοίξω εδώ, να πάω παρέα. Ένα. Μικρόφωνο μόνο σας ή θα κρατήσω εγώ? Είμαστε έτοιμοι? Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αΐν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγιό Πνεύματι και νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάστη της αμαρτίας ημών. Δέσποτα της χώρας ονομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και Ιesi τα ασθενείας ημών εν το όνοματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγιό Πνεύματι και νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ολθέτω η βασιλεία σου. Γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των υπιούσεων δώσιμην σήμερον και άφησιν τα βλήματα ημών. Ως και εμείς αφήνει τις φυλέτες ημών και εμείς συνέχιση μας περασμών. Αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Με τα πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, τας ψυχάς των δούλων σου σώτερ ανάπαυσον,
φυλάσσον να φτάσεις την μακαρίαν ζωήν την παρασύ φιλάνθρωπε. Στην κατάπαυση σου, Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται ανάπαυσον, και τα ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματις Υιό Θεός ημώνο κατά βάσης άδειν, και τα σωδίνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου σώτερ ανάπαυσον. Ενήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Ημών η αγνή και άχραντος Παρθένος, η Θεοναφράστος Κίσασα, πρέσβευε υπέρ του σωθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου, δομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπεραιωνίας μνήμης και μακαρίας αναπαύσεως, τον εν της ιερής ημών αγώσιν υπερπίστεως και πατρίδος ευκλεώς αγωνισαμένων και ηρωικός πεσόντων πατέρων και αδελφών ημών, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής παν πλημέλημα εκούσιόντε και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει τας ψυχάς αυτών εν θα οι δίκαιοι αναπαύονται, τα ελέη του Θεού την βασιλείαν των ουρανών, και άφεσιν των αυτών αμαρτιών παρά Χριστό το αθανάτο βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα. Του Κυρίου δεηθόμεν. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης σαρκός, ο των θάνατων καταπατήσας, των δε διάβολων καταργήσας και ζωήν το κόσμο σου δωρησάμενος, αυτός Κύριε ανάπαυσοντας ψυχάς, των κεκοιμημένων δούλων σου πάντων των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ημών, ηρωικός αγωνισαμένων και ευκλεώς πεσόντων εν της ιερής υπερελευθερίας του έθνους ημών αγώσει πάλετε και πεσχάτων, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, εν θα πέδρα οδύνη, λύπη και στεναγμός, παν αμάρτημα το παραυτόν πραχθέν, εν λόγω έργο η διανία ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι ουκ έστιν άνθρωπος ο ζήσετε και ουκ αμαρτήσεις, σιγαρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο λόγος σου αλήθεια, ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση των κεκοιμημένων δούλων σου Χριστέ ο Θεός ημών, και σε την δόξαν αναπέμπομεν συν το ανάρχο σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύμα την ίν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ο Θεός ημών, ο Θεός των δυνάμεων, ο συντρίβων πολέμους εν υψηλό βραχίονι, ο δια της αρήτου εν ανθρωπίσεως και του εκουσίου πάθους του μονογενού σου Υιού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, προτυπώσας και δείξας ημίν, ότι η αήτη θυσία έπεται η νίκη και το σταυρό ακολουθεί η Ανάστασης. Επάκουσον ημών δεωμένων της εις ισχύος και της εις φιλανθρωπίας. Ισχύος μεν, είναι το έθνος ημών διαφυλάτων, από νίκης εις νίκην οδηγής και από δόξης εις δόξαν ανάγης. Φιλανθρωπίας δε, είναι τας ψυχάς των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ημών, ευκλεώς αγωνισαμένων και ηρωικός πεσόντων, εν τη χωρία των εκλεκτών σου κατατάξεις. Τούτον γάρ τα πνεύματα, ως νέφος ημινόδε περίκυνται, και των οστέων αυτών η τύμβη, τα όρια της πατρίδος γης φυλάτουσι, τα δε αυτών τίμια αίματα της ελευθερίας ημών, το δέντρον αρδεύουσιν. Όσπερ εν τη γη την φάλαγγα των επιλέκτων απετέλεσαν, ούτω και εν το ουρανό στρατιάν Αγίων μαρτύρων συγκροτήτωσαν, και όσπερ παρανθρώπης τίμοι ηγεγόνασιν, ούτω παρασύ το Θεό Άγιοι έστωσαν. Τον γαραγώνα των καλών ηγονίσαντο, και των δρόμων οι γενναίοι αθλητέν νικηφόρος ετέλεσαν. Απόδοσουν αυτής ο δίκαιος κριτής, των της δικαιοσύνης στέφανον. Ημίν δε, της το εκείνον θανάτο ελευθέρης νυν ζώση, παράσχου ο Θεός, αΐ μνημονεύειν της υπερόχου αυτών θυσίας, και αναθεωρούντας την έκβασιν αυτών της αναστροφής, μιμήστε την ανδρίαν. Επίβλεψον Κύριε από ουρανού και από θρόνου δόξης της βασιλείας σου, και το έθνη ημών την ευλογίαν σου κατάπεμψον. Του ενδόξου στρατού της πατρίδος ημών πρόστιθη, τους γενναίους αυτού ηγείτορας ενίσχυε, και πάντας ημάς δια της υπερμάχου στρατηγού εις την νίκην οδήγη. Σιγαρεί ο Θεός των σωτηρίων ημών,
και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι, ο και νεκρών και ζώντων την εξουσίαν έχωνος ο θάνατος βασιλεύς και αναστάς εκ νεκρών, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου και δικαίου φίλου αυτού Λαζάρου του τετραημέρου και πάντων των Αγίων, τας ψυχάς των εξημών μεταστάντων δούλων αυτού, των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ημών αγωνισαμένων και πεσόντων, εν σκηνές δικαίων τάξε, εν κόλπης Αβραάμ αναπαύσε και μετ' Αγίων και δικαίων συναριθμίσε, ημάς δε ελεήσε και σώσεως αγαθός και φιλάνθρωπος. Αιωνία ημών η μνήμη αξιομακάριστη και ύμνηστη αδελφοί ημών. Αιωνία ημών η μνήμη αξιομακάριστη και ύμνηστη αδελφοί ημών. Αιωνία ημών η μνήμη αξιομακάριστη και ύμνηστη αδελφοί ημών. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη. Ενός λεπτού σιγή εις μνήμη των πεσόντων. Τέλος χρόνου. Ημί, ανάβαση. Πατέρων ημών, Kyrie Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Αμήν. Κατάθεση Στεφάνων. Ο Δήμαρχος Μουζακίου. Προσοχή! Η βουλευτής Ελληνικού Κοινοβουλίου, κυρία Σιμίνα Σκόνδρα. Η εκπρόσωπος Περιφέρειας Θεσσαλίας.
Ο Αντιδήμαρχος κ. Γιώργος Παπακώστας ως εκπρόσωπος Εθνικής Αντίστασης. Ο Πρόεδρος Τοπικής Κοινότητας Μουζακίου. Ο Διοικητής του Τμήματος Δοκίμων Αστιφυλάκων Μουζακίου. Η Διοικήτρια του Αστυνομικού Τμήματος Μουζακίου. Ο Διοικητής της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας Μουζακίου. Το Λύκειο Μουζακίου. Το ΕΠΑΛ Μουζακίου. Το Πρώτο Γυμνάσιο Μουζακίου. Το Πρώτο Δημοτικό Σχολείο Μουζακίου. Το Δεύτερο Δημοτικό Σχολείο Μουζακίου. Ο εκπρόσωπος της ΔΥΜΤΟ Νέας Δημοκρατίας Μουζακίου. Ο Σύλλογος Πολυτέκνων Μουζακίου και Περιχώρων. Ο Εμπορικός Σύλλογος Μουζακίου.
ο Αρχαιολογικός Λαογραφικός Πολιτιστικός Σύλλογος Μουζακίου η Γόμφη. Ο Σύλλογος Αργιθεατών Μουζακίου. Ανάκρουση Εθνικού Ύμνου. Παρουσιάστε. Λήξη τελετής.